Υποψήφιους πιλότους από όλο τον κόσμο συγκεντρώνει η σχολή που λειτουργεί στην Καβάλα. Πρόκειται για την μοναδική σχολή στη χώρα μας με ευρωπαϊκή πιστοποίηση για επαγγελματίες πιλότους εμπορικών γραμμών και 80 σπουδαστές ετοιμάζονται για τις μελλοντικές πτήσεις στους αιθέρες. Από τους ουρανούς της Καβάλας αρχίζουν την επαγγελματική τους καριέρα σε ολόκληρο τον πλανήτη δεκάδες ξένοι και Έλληνες πιλότοι. Η σχολή πιλότων που ιδρύθηκε στην Καβάλα το 2006 είναι η μοναδική στην Ελλάδα με ευρωπαϊκή πιστοποίηση για επαγγελματίες εμπορικών αερογραμμών. Μ' αρέσει πρώτον σαν επάγγελμα. Δεύτερον, έχω ακούσει για τη σχολή ότι ήταν πολύ καλή σχολή και έτσι ήρθα και το ανακάλυψα κι εγώ ίδιος. Η πλειοψηφία των σπουδαστών είναι αλλοδαποί, προερχόμενοι από την Ευρώπη και τη Μέση Ανατολή. Επειδή καθιερωθήκαμε στο εξωτερικό, πλέον το 80% των μαθητών μας είναι ξένοι. Ο Πόγκαν Ψόμετ είναι Πολωνός, έμαθε για τη σχολή από συμπατριώτες του που είχαν ήδη αποφοιτήσει και βρήκε έτσι τον τρόπο να αρχίσει τη σταδιοδρομία του. I think I have great chances to find a job after this school. Like my friend, he finished this school and really he's flying as a pilot. Ο Μάρκο Γκαβάτσι από την Ιταλία προτίμησε την Καβάλα γιατί προσφέρει πλεονεκτήματα. Less busy airspace and obviously everything cost of life is cheaper as well. Αλλά και ο 27χρονος Ματέος Σιλβεστρίνη πιστεύει πως αρχίζοντας από την Καβάλα η επαγγελματική αποκατάσταση δεν είναι άπιαστο όνειρο. It's probably the best solution and the best job that a person can choose. Of course, if he's passionate and he has passion for aviation. Ο Μισάντ Σαν ήρθε στην Ελλάδα από το Κατάρ, ακολουθώντας τα χνάρια του πατέρα του που είναι πιλότος στην αεροπορική εταιρεία της χώρας του, εκπαιδεύεται στην Καβάλα. Have many international guys studying here, so it's no worries for anybody. Την επιχείρηση των 20 εργαζόμενων δεν την επηρέασε η κρίση. Αντίθετα, τα αποτελέσματά της απογειώθηκαν, όπως μας λένε οι ηθήνοντές της. Φέτος, το 2011, καταγράφουμε αύξηση, ανάπτυξη και των ωρών πτήσης αλλά και του τζίρου και της δραστηριότητας γύρω στο 20 με 25%. Εδώ στους ουρανούς της Καβάλας εκπαιδεύονται πιλότοι από διάφορες χώρες του κόσμου και μεταφέρουν την ελληνική τεχνογνωσία σε όλο τον πλανήτη. Η διάρκεια των σπουδών είναι 13 μήνες και το κόστος τους φτάνει τις 55.000 ευρώ. Δείτε κυρίες και κύριοι σε λίγο.